Πάρε πολύ το όχι, όχι, μη μαλάκα. Όλο μαλάκα. Απλά. Μπουδάκι. Θέλετε. Τι δεν πήρε μου, το βουλίο, αλλά δεν υπάρχει. Θα πω βέλιο ανάποδα. Έλα, κουράζει. Έλα, κουράζει. Με λένε Λάρισα. Πάμε να κεράσουμε ένα. Πάμε. Ρε να σου βάλουμε για τα... Μαλακισμένα. Έλα. Γρικοτόπουλο. Καλά τώρα εδώ πάμε να δούμε να σκαθάρει τη μαμά της στην κατέρια σε λίγο και θα φύγουμε. Δεν ξέρω τώρα, δεν έχει πάρει κομμάτι, αλλά έρχεται, άρα είναι στον δρόμο. Εντάξει. Έλα, γεια. Έτσι διάλογο δεν θέλετε βλαμμένα. Και τι έκανε μπαρμπεκιού. Εγώ τσέφαγα. Εγώ τσέφαγα, σε παρακαλώ. Εγώ μας είναι σκολά. Ρε βάλε και μια ταμπέλα. Έλα, πας άλλο. Θα το φάμε για το πρωινό, ρε, τι θες τώρα. Πού πας. Όχι, θα πάμε εκεί. Ναι, θα είπα σε άλλους φίλες. Πού πήγανε. Έχει zoom. Έχει κόσμο γαμωτό. Πού πήγανε. Έχει γαμωτό. Ναι, αυτό. Ναι, μπορείς να πάρεις το street σου από εδώ. Άμα είσαι από πίσω, το καταλαβαίνω. Έτσι που κάνω zoom, περίμενα. Κάτσε μωρέ, που του λέει το κατακαλώ.
έχει φως ρε βλαμμένα. Τώρα πουλάει κοτόπουλα. Πουλάμε κοτόπουλα τώρα, έλα γυρίσε. Κάναμε ένα χαρτάκια, σου βάλαμε πριν. Ναι ρε, πού στείλαμε αυτό. Πάπουλο. Έλα πάμε. Ναι, άντε και το χέρι μου τελείωνε. Όρμα, φάρι με τα κοτόπουλα, έλα. Μαλάκα, πήγαινε μία, σε παρακαλώ. Δεν πάω. Μία. Free chicken. Ναι, έφερα. Μόνο με αυτή τη χάρη. Θα πάρουμε σαν τέτοιο χάρη. Είναι στο security ρε. Φάρι. Είναι στο security μέσα ρε. Μέσα με το που μπαίνεις πας τα κάρτα είναι. Ναι γυναίκα είναι ρε. Έλα ρε, είσαι κουρασμένος και δεν σου φάνε. Πάρε! Μέσα είναι μια γυναίκα security, πήγε στο στυλ. Δεν το κατάγαμε κιόλας. Ένα. Έλα ρε, βαρέθηκα να σε κυνηγάω, τελείωνε. Μαϊόνι. Έλα παπά, έλα μαμά. Ένα μηδέν. Πήγανε, αφού δεν πήρανε ρε μαλακά. Ναι. Μια δοκιμή θα σας πει. Όχι. Ποιοι πήρανε, ποιοι δεν πήρανε. Ένα μηδέν πάνω. Α. Τουλάχιστον να θέλει. Ρε μαλάκα, έχει πιάσει το χέρι μου, δεν γάμισες, τελείωνε. Ναι, να σου πω φτάνει. Τι το χέρι μου. Δεν μπορώ. Έλα, θέμα. Πού πήγαινε, πήγε στις 5 φορές, Δεν βαρέθηκες Πήγαινε σε αυτό, πήγαινε. Όρμα σε αυτό, έλα, πήγαινε. Θα με ξύλαρε. Δεν το ξέρω, εγώ γράφω. Μαλάκα, γιατί πώς πάει να βγάλω ρε μαλάκα. Πού το περνάει ρε. Πώς το άτομα ρε μαλάκα. Δεν έχει κανένα λέει. Πάρει, βρώμα, μωρή βρώμα. Όλοι βρώμα. Μπράβο. Πάρει. Όλοι βρώμα. Ρε σου βρήκα πελάτες, έλα εδώ. Καλά, το κάνω, μετά πάρε και τράβα εσύ. Ναι. Πάρε και τράβα εσύ. Θα τραβήξω.